σε γυρίσω. Γιώργη! Γιώργη, τι έχεις, Παναγία μου, γέμελατε να τον δείτε κι άλλο που είναι στα τελευταία του δόξα τω Θεώ, να τον πάρει να ησυχάσουμε, γέ. Κουράστηκα, γέ μου, κι εγώ. Ξυπνάμε που τις 5 το πρωί, γέ μου. Του δώκω πανατόρνα, του δώκω παυσίπονα και κούτσα σου μουσικό να πάει στα ανάθεμα. Βασανίστηκα, με πουτάνε. Αχ, γέ μου. Θέλω πως να πάω κι ο Ιόνι. Πότε δηλαδή? Το πότε, ρε, να ντρέπεσαι τα μούτρα σου. Ο ξάμπος σου είναι, ρε. Αλλά σήμασε καλά πάντα σου δοκαριέζα. Από τον καιρό που σου 5 χρονών. Θυμάσαι, α? Θυμούμαι. 5 λίρες και βάζ μου τα κεντούδες. Ρε, να ντρέπεσαι, ρε. Ήθελες πάλι να αυτό ήταν 5 λίρων. Ποια τσέτσα σου. Όλα με που τα λέμε, να ντρέπεσαι τίποτε, για μου τίποτε. Είσαι τέγιο παππούς ο Γιώργος. Όνομα και φράμα και χάρη. Ου, Παναγία μου. Πολλαδέντο, Καζάν, τι εννοείς? Το κασατήρ, ρε, μα να ντρέπεσαι, ρε, χάριστα ήρε. Ρε, να στον Γερονιμάνα μας. Το γέρον γιάμε και πίναμε και αρκούμαστε, ρε. Εσείς τώρα σηκώσατε και σύστημα και με την πεσίνα και τα όλα γιάμε. Τα όλα. Η μάνα σου ήταν που κάνει, ρε, για χαίρε. Μια χαρά δεν θα είναι πέφτει. Δεν τρίζα τι και μου την εχόλεψα από ποια μου και ποια μου την εχόλεψα. Γιατί? Γιατί πήραν το γιο μου. Ξέρεις κανένα νύφη μου να θέλει πεθερά? Ναι, τη δική μου. Θα τη θέλει τι? Ναι, στέλνει με. Εσένα ναι. Το ξέρεις, ο γαμπρός πεθερά την πρέπει να σταμάτα με χορκό. Α, κατάλαβα. Άντε τώρα κλείδωσε επειδή δεν έχω κάστα. Μην με κλείσεις, θέλω τα λίγα καλή γεια μου. Κοιμάται τώρα ο παππούς σου, γεια μου. Για λόγος είναι να κλώτσεις τη σύγκλα, γεια μου. Και να μου αρέσει να του φερλίσεις κανένα φέρετρο, γεια μου. Κρόλια, γεια, και πληγά. Πειράζει, άντε κλείωσε επειδή έλειψε η κάστα. Όχι, γεια μου, μην κλείσεις, με κλείσεις και η κάρτα σου θα σας βάλω εγώ όλοι. Δεκαεύρη, όξε. Πεντάευρη. Τέλος πάντων, άντε, να ανοίξει καμιά κουβέντα. Γιαγιά. Και εσύ επιτάτσια, ρε. Σου, άλλο, σχολείο μας τα γεια μου. Μα τελείωσα έχει 3 χρόνια το σχολείο της γιαγιά. Αν καλά. Ας θυμάσαι το τζο που 5 χρονών και πήγαινα από σχολείο. Τώρα έγινα 25 χρονών. Που τα 16 χαστόθηκες, είχαν και σου λένε τα έτου. Είχες κουτσί πάθητα. Ποιος σου πέτε χαρτούικα, γιαγιά. Όχι, και με γαμώ την και φεύγω. Χάτε ρε, γαμάτε και φεύγει μισή μου. Ναι ρε, γιατί έτσι γίνεται σήμερα ρε. Ρε, Γιώνη, στα νιάτα σου ρε. Πόσους αντράς έφαγε, πόσους λένε τους έβαλα. Πόσους? Πόσους, γέμος είναι Κύπρος, ούλοι θυμούμε τα μπέντε. Τα νομινάς, ο Χρύσαφος, ο Νεόφυτος, ο Πασχάλης, ο Άγγελος. Αχ, ο Άγγελος. Ήταν ένας άγγελος να μου φανέλε. Άντε, να σε έκοψεις την ησυχία σου. Όχι, μου, κάτσε να σου παραγγείλω δύο πράγματα, γε μου. Ακούω, λάλε. Σήμερα, γε μου, η Κύπρος η γέμος εν κρίση, γε μου. Η γέμος εν κρίση. Όλοι έχουν να κάνουν με τα τσιάρα τους και τις πεζίνες τους και τα πράγματα όλα. Τώρα που πες για τσιάρα, έτσι πατρού να μου όχι κάνει πακιός επειδή έγινα. Ρε, χαμένο κορμί, που σε φωνάσω για λύπτη. Ρε! Λυπάμαι να με μαθείς ρε το τσιάρο, ρε. Πώς δεν επήρεψε, πόσο χρόνο τον έμαθες? Που 9 χρονών. Μάνα μου, εγώ στο συγχωρεμένο το μήνα. Το μήνα το συγχωρεμένο. Αλλά σου το σε κιόλασες με το μήνα, ρε. Έτσι πάτε έχω. Απλώς τη διαδικιά βάκευσαν το τσιάρο. Μάνα μου, και θυμούμαι τον άγγελο στην ίδια ηλικία με το άλλον το γέρο. Μου λένε που την ίδια ημέρα. Μα τέλος τα κατάφερε και ως 5. Έχω κι εγώ τις εφευρέσεις μου, γε. Δεν που να κάνουμε, γε μου, που να κάνουμε. Μάνα σου να που καμιά άλλο, μιλούγες πώς τα πας. Πολύ αν έχει 1 χρόνο. Τώρα ευκούμε εμείς δουλειά. Απολύσανε πόσο χρόνο είναι αυτή και με σύνταξη χειρία. Όχι, έφτιαξε την όψμάστρος, ο καλός ο άνθρωπος εννοώ. Μάνα μου κι αλόπος, επίεν ο μάστρος. Πού έπιε? Ήταν καλός ρε. Να αυτό εγώ να δουλέψω στη θέση της ρε. Εμπλούσιος, αν εμπλούσιος πέτσιτος μελανή. Έχει κάνα δυο χώρα φούσκια, 5-6 βίλες να καθιστάνω. Θα τον πήρε ρε του μανίνε τη μάνα σου. Όλα
φάση. Και λέει άλλο του. Άντε, άιζε και να ψηφίσω που θέλω. Και να μου γίνει και γεια μου, πανηγύριζε με και τον αχαήρευτον τον πρόεδρο. Πανηγύριζε, να μου να κάνω κι εγώ. Εγώ έπια με την κουακόλα και πανηγύριζα μαζί με τον Μπελόν του Γιορκή να μου να κάνουμε γεια. Πού να κάνουμε. Χορόγγεδο και χώρους. Πήραμε και κλαμπς μετά. Τα κλαμπ, για πάνω από 18 ξα. Και που θέλουν να πειραία για συμφωτσάρια 18 ρε. Θέλω όλους τους ιερούς χαμέλιονοι ρε. Ρε να είμαι γειτόνις από τις και τον άντρα ρε. Χα. Τα χάρε ρε, με τα κάρα ρε να με δεις. Να την κελαπλάνει μαύρη. Να μου να κάνω γεια μου. Έτσι μπορώ χωρίς ότι εκεί παντελόν. Ένα που σε αντίγε πελίτσουτη. Εδώ με γειτόνις σε σμό, σε λεύκο. Δεν ξέρω τι. Δεν ξέρω πάντα σε λεύκο που γεια μου. Εσύ άλλο να μου γίνεται γεια μου. Παπάς σου καλά, θε μου να δούμε. Και εκείνος τώρα ξύπνη. Στην ώρα πέντε το πρώην που σπουδάνες. Άντε ρε μάω. Απαναγία μου. Τυχερός πάντως. Άμα την κερατώνει. Πήρε από τη μάμα του έτσι που τους κινεί τους άντρες. Αλλά τους κινεί τις γυναίκες. Τα που ήταν να κινεί τους άντρες. Πήρε. Αυτό το πούστη. Μπράβο γε μου. Από τους άλλους γε μου. Δύο όρημα να μιλάς γε μου. Εγώ με γυναίκα της υπνησάς γε μου. Η τριστατάρα του λιδαν έβαλαμε. Βάλαμε σε ένα πόηδαμε. Να μου να κάνουμε γε μου. Να ακούτε της μαμάς γε μου. Και πέχαβας γε μου. Πέχαβας. Να που να κάνουμε γε μου. Να μου να κάνουμε. Έτω. Παππούς πάνω σου βάζατε. Λέτε μου να κλωτσίσει τη στίκλα γε μου. Να που να κάνουμε γε μου. Μα την κλωτσίσει. Κι αν με τηλέφωνα πάνω του πιο κανένα ρουσαπικό. Να θέλω και γρουσαφικά γε μου. Γι' αυτό μου σαν μόνο. Να μην πεχάνεις κανένα πλάσμα γε μου. Έτω. Πέθανε να χελίουλον έξω γε μου. Και κανονίστε του τα άγκρα πατσί. Και πότε βαστούσες σου. Ρε. Να ξεχνάς εσύ που σου 5 χρονών δώκα σου 5 λίρες. Και εκείνες ήταν το στανιό. Άγιοψε τις 5 λίρες πάλι. Να σε σβέγω να μην μου μάχεις. Πρίσπισσα. Καλή αγιάννο. 5 λίρες, 10 ευρώ. Άρα 10 ευρώ χρωστάς. 10 πάτσους πέντε να σου κοεί 10 ευρώ. Άντε γεια. Άντε γε μου. Δω και χαιρετίσματα στη μάμα, στον παπά και σε όλη την οικογένεια γεμάτη γε μου. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Και πάει και κλωτσίεσαι τη σύκλα. Α!